Α, α, ναι, Αλεξάνδρο Μπράτ. Α, κατεβαίνω απ' τα μάξι σαν τρελός και κοιτάω πίσω μου και μπρος. Με κοιτάει ένα καυτό μωρό και παθαίνω φυσικά εγώ. Με ρωτάει πάμε για ποτό. Δεν αντέχω να αντισταθώ. Παραμένω ακόμα σιωπηλός. Τι έπαθες με ρώτησε. Πας και εσύ τον τρως. Τη σιωπή μου έλυσε και είπα πάμε έξω. Θέλω τα ματάκια σου να σου πετάξω έξω. Χαχαχά μου γέλασε. Τι είναι αυτά που λες. Τι έγινε μωρό μου. Τώρα πια δεν θες. Και απλά ξενέρωσα με την όλη φάση. Πήγαινε βρες άλλον αν θες να σε δαμάσει. Εγώ πάω στην κόμενα, την έχω πια στημένη. Της είπα πάμε για καφέ και ακόμα περιμένει. Και με έναν αίμα παρατάς μου είπε σαν κλειμένη. Η κόμενά μου κούκλα μου ακόμα καυλωμένη. Τι θέλεις από την πάρτι μου, να σε κεράσω ούζα. Ή πάμε με την κόμενα να κάνουμε παρτούζα. Τέλος καλά, όλα καλά με αυτό το φίκι φίκι. Μα το μυαλό μου έγινε κοφιστίκι. Τι να σου κάνω μάτια μου, κι εγώ αυτή την ώρα. Εσύ αυτό που κοίταγες ήταν η πορτοφόλα. Στα αρχίδια μου όμως 2 φορές σε έγραψα ακόμα. Ciao. Bye bye.